Θα περάσουμε στους εκπροσώπους από την Odyssey Consultants, την κυρία Ειρήνη Σελιά και στον κύριο Άγγελο Πρίντεζη, οι οποίοι θα μας αναπτύξουν την αποτελεσματικότητα ενός υβριδικού μοντέλου που αφορά το Security as a Service και το Security Information and Event Management. Κυρία Σελιά, κύριο Πρίντεζη, έχετε το λόγο. Καλημέρα σας. Ονομάζομαι Ειρήνη Σελιά και εργάζομαι στην Odyssey Consultants ως Product Manager για το προϊόν Clear Skies, μιας πλατφόρμας καινοτομικής που έχει αναπτυχθεί από την Odyssey. Και όπως όλοι γνωρίζετε, CIE είναι τα προϊόντα τα οποία εξειδικεύονται στη συλλογή και την διαχείριση πληροφοριών και συμβάντων ασφαλείας. Καλημέρα και από μένα. Ονομάζομαι Άγγελος Πρίντεζης. Ηγούμαι της ομάδας Ithaca Labs, που είναι ένα τμήμα έρευνας και ανάπτυξης της Odyssey Consultants. Λίγα λόγια για το τμήμα. Στο τμήμα αυτό η ομάδα διενεργεί διαρκώς έρευνα γύρω από τις κυβερνοαπειλές. Διεξάγουμε εργασίες αξιολόγησης ρίσκου για τους οργανισμούς και η γνώση που αποκτούμε διοχετεύεται στην βελτίωση των μεθόδων προστασίας και στην ανάπτυξη πολλές φορές πρότυπων λύσεων για την πρότυπων λύσεων ουσιαστικά για την προστασία έναντι αυτών των απειλών. Τέτοιες λύσεις έχουν εφαρμοστεί και στην πλατφόρμα Clear Skies, η οποία σήμερα θα παρουσιαστεί. Το σύντομο βίντεο που ακολουθεί θα σας δώσει εν συντομία την εικόνα του πώς και γιατί φτάσαμε στο σημείο να αναπτύξουμε την πλατφόρμα Clear Skies, η οποία βοηθάει τους οργανισμούς να αντιμετωπίσουν τις προκλήσεις που συναντούν στη συλλογή, στην επεξεργασία, στην ανάλυση και διαχείριση του όγκου δεδομένων που προκύπτουν. Of your organization's size or complexity, operating in today's technology-driven business environment means that you face the same challenges towards safeguarding the security of your information assets. The systems on your organizational network generate a vast volume of log data, but although you could utilize this valuable information in order to proactively address existing and emerging security threats, you cannot do so, as you have neither the time nor the necessary tools or resources to effectively analyze, manage, and understand this data. You are periodically required to prepare tens of reports in order to fulfill internal audit and compliance requirements. But information is so dispersed and difficult to gather that makes this task extremely time and resource intensive, expensive, and even impossible to complete. At Odyssey, operating in the industry of information security and managed security services for more than a decade, we have experienced your challenges, heard your needs, and eavesdropped on your expectations. Hence, we have developed Clear Skies CM, a full-featured, powerful, yet flexible cloud-based security information and event management platform. Clear Skies CM enables you to collect, analyze, and correlate the logs generated from a number of diverse systems and applications, transforming them into actionable information security intelligence. The Clear Skies CM provides a number of configurable dashboards, which tremendously enhance your visibility into what is happening in your network at any given time, while allowing you to drill down and understand the potential threat behind each event. Even more, Clear Skies CM is constantly enriched with the security intelligence that is being bred within Odyssey's Ithaca Labs. This gives you a unique advantage, as it provides you with access to the knowledge you need in order to proactively identify and address both existing as well as emerging information security threats and vulnerabilities to which your network is susceptible. You can acquire Clear Skies CM with virtually zero investment, as a cloud-based service
Clear Skies will put right at your fingertips all the functionality and resources of an intelligent CM system, while saving you the resource-intensive maintenance. Clear Skies CM can be deployed in a number of ways based on your current needs and budget. It can be easily upgraded to address your changing needs, such as moving part or all of your entire network and systems under a fully fledged 24/7, 365 managed security service. With Clear Skies CM, your odyssey is not a journey to the unknown, but one with clear direction and measurable results. Like any odyssey, the journey towards information security excellence is only achievable through the concentrated strength of the many and not the dispersed knowledge of the few. We believe that this journey never ends. Where does your odyssey start? Τι περιλαμβάνει η σημερινή μας ατζέντα? Συνοπτικά, τι περιλαμβάνει η υπηρεσία? Τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουν οι οργανισμοί σήμερα στην διαχείριση των συμβάντων ασφαλείας, πώς αντιμετωπίζονται οι προκλήσεις με τη χρήση της πλατφόρμας Clear Skies, τη δομή και την αρχιτεκτονική, το μοντέλο παροχής της υπηρεσίας, τις βασικές δομικές μονάδες, πώς το Threat Intelligence συνδράμει στην αξιολόγηση του όγκου των δεδομένων και πώς αυτό συνδέεται με το Clear Skies. Θα δούμε μια λίστα από κατασκευαστές που υποστηρίζονται και κάποιες ερωτήσεις που τυχόν έχετε. Συνοπτικά, η υπηρεσία είναι πλέον προσιτή για όλους τους οργανισμούς ανεξαρτήτως μεγέθους. Η πλατφόρμα είναι cloud-based και έχει αναπτυχθεί έτσι ώστε να ανταποκρίνεται στις ανάγκες οποιοδήποτε οργανισμού, ανεξαρτήτως πεδίους εργασιών και χωρίς αυτός να χρειάζεται να προκαταβάλει υπέρογκα ποσά για την διαχείριση του τεράστιου όγκου δεδομένων που προκύπτουν από τέτοιου είδους διαδικασίες. Ας δούμε λοιπόν τις βασικές καθημερινές προκλήσεις που αντιμετωπίζουν σήμερα οι οργανισμοί. Έχουμε προκλήσεις που σχετίζονται με την αύξηση της συχνότητας, της πολυπλοκότητας των απειλών. Όντως, Ειρήνη, θα λέγαμε ότι διαρκώς και όσο περνάει ο καιρός βλέπουμε επιθέσεις να είναι όλο και πιο ολοκληρωμένες, όλο και πιο persistent, όπως θα λέγαμε. Είναι ραγδαίως εξελισσόμενο το τοπίο των κυβερνοαπειλών και χαρακτηριστικό είναι ότι από την έρευνα που έχουμε κάνει προκύπτει ότι από το ποσοστό των συνδέσεων που πραγματοποιούνται σε μια υποδομή, σε έναν οργανισμό, περίπου το 30% αυτών είναι potentially κακόβουλες. Είναι ενδεχομένως δηλαδή κακόβουλες. Άρα τα ερωτήματα που προκύπτουν είναι τι γίνεται με αυτό το 30% των συνδέσεων. Έχουμε εικόνα. Την πολυπλοκότητα των διαδικτυακών εφαρμογών, τη συμμόρφωση σε κανονιστικά πλαίσια, όπως παραδείγματος χάρη το PCI, το ISO, και τις ανάγκες που αυτά έχουν σε αναφορές και τη συλλογή τεκμηρίων, τη διατήρηση την υψηλής εξειδίκευσης μέσα ένα οργανισμό και τον περιορισμό του ρίσκου από την απώλεια ευαίσθητων πληροφοριών. Πώς το Clear Skies αντιμετωπίζει τις προκλήσεις που έχουμε προαναφέρει? Η υπηρεσία Clear Skies της Odyssey δίνει τη δυνατότητα στους οργανισμούς να έχουν πρόσβαση σε μια εμπλουτισμένη cloud-based πλατφόρμα που ανταποκρίνεται και στις πιο απαιτητικές ανάγκες του οργανισμού. Η υλοποίηση είναι εύκολη και πολύ ευέλικτη. Υποστηρίζεται σε διαρκή βάση από τους μηχανισμούς ανάλυσης και συσχέτισης δεδομένων και στοιχείων, οι οποίοι αναπτύσσονται από το τμήμα Ithaca Lab της Odyssey. Το τμήμα του Ithaca Lab της Odyssey θα το αναλύσει στη συνέχεια ο Άγγελος και προσφέρεται με ελάχιστο κόστος. Τι επιτυχάνει ο οργανισμός με το Clear Skies? Καταρχήν, θα έχετε στη διάθεσή σας μία λειτουργική λύση διαχείρισης logs και events που διαρκώς ανανεώνεται και παρέχει πληροφορίες για το επίπεδο ασφάλειας της υποδομής. Έτσι, ουσιαστικά, μετατρέπονται τα raw logs σε χρήσιμες πληροφορίες για τον οργανισμό. Αποκτά εκτενή πληροφόρηση για τους πραγματικούς κινδύνους και τις απειλές έναντι των πληροφοριακών συστημάτων και των ευαίσθητων πληροφοριών του.
Έχει τη δυνατότητα να παράγει χρήσιμες πληροφορίες και αναφορές για αξιοποίηση από την ανώτερη διοίκηση και αποκτά πληροφορίες για υφιστάμενους κινδύνους και προετοιμάζεται για την αντιμετώπιση πιθανών επερχόμενων απειλών. Όπως βλέπουμε εδώ την αρχιτεκτονική του Clear Skies, συλλέγουμε πληροφορίες από τα διάφορα devices, τα οποία εισέρχονται στον Log Collector και στη συνέχεια βλέπουμε το παρουσιαστικό μέρος, το οποίο είναι το Clear Skies Secure Web Portal. Η υπηρεσία προσφέρεται με τρεις διαφορετικούς τρόπους και ένα συγκριτικό πλεονέκτημα είναι η ευηλεξία μεταξύ των τριών τρόπων που προσφέρεται. Έχουμε, όπως βλέπετε, το Standard, στο οποίο δίνουμε στον οργανισμό τη δυνατότητα να κάνει μόνος του το log review, την ανάλυση και την διαχείριση των alerts και των incidents. Το plus, το οποίο δίνουμε τη δυνατότητα στον οργανισμό να κάνει από μόνος του τις ίδιες εργασίες που προαναφέραμε, αλλά μια φορά την μέρα σας βοηθάμε να εκτελούμε μαζί σας την επισκόπηση των logs, στο οποίο χρησιμεύει ιδιαίτερα σε οργανισμούς που πρέπει να συμμορφώνονται σε PCI κανόνες. Το premium service, που αφορά τη διαχείριση της λύσης από την 24ωρη υπηρεσία της Odyssey μέσω του δικού μας SOC που εδρεύεται σε Κύπρο και Ελλάδα και με την υλοποίηση αυτή ουσιαστικά εμείς είμαστε υπεύθυνοι για την διαχείριση των logs, την ενημέρωση για οτιδήποτε ύποπτο συμβαίνει και παρέχουμε βοήθεια στον οργανισμό να λύσει έγκαιρα και αποτελεσματικά τα προβλήματα και τα περιστατικά ασφαλείας που προκύπτουν. Επιπλέον υπάρχει ευελιξία ο οργανισμός να επιλέξει κάποια υψηλής σημασίας πληροφοριακά συστήματα και μηχανισμούς και να πραγματοποιούμε εμείς την πλήρη διαχείριση της πλατφόρμας, ενώ για τα υπόλοιπα να τα κάνει με τους δικούς του πόρους. Βλέπουμε εδώ τα built-in blocks τα οποία αποτελείται η υπηρεσία. Γίνεται η συλλογή των πληροφοριών, των logs, γίνεται το archive, γίνεται normalize, μπαίνουν σε μία φάση pre-correlation της ανάλυσης και θα μας περιγράψει ο Άγγελος πιο κάτω πώς συνδέεται το threat intelligence με όλη τη φάση. Το correlation, τη συσχέτιση δηλαδή, πώς αυτό γίνεται incident και πώς αναθέτεται για προς επίλυση. Βλέπουμε εδώ ότι συλλέγουμε πληροφορίες από syslog, από SNMP messages, από database, από netflows και στην περίπτωση που ο οργανισμός έχει in-house developments και applications, μπορούν αυτά να υποστηριχθούν, γιατί όπως έχουμε πει, το προϊόν αυτό έχει αναπτυχθεί από δικούς μας αναλυτές, ερευνητές και προγραμματιστές, άρα μπορούμε να κάνουμε support οτιδήποτε in-house applications έχει ο οργανισμός. Στη φάση της αρχιοθέτησης, η πλατφόρμα πραγματοποιεί την συλλογή των logs από τα συστήματα, την ψηφιακή υπογραφή τους, καθώς και τη συμπίεση σε πολύ ψηλό ποσοστό, μέχρι και 80% του αρχικού του όγκου. Κατόπιν εκτελεί διαδικασία αθροίσματος ελέγχου στα συμπιεσμένα αρχεία, έτσι ώστε να μπορεί να εξασφαλίσει την ακεραιότητά τους. Στη συνέχεια θα δούμε τη διαδικασία του normalization, της κανονικοποίησης, που θα την περιγράψει ο Άγγελος. Ευχαριστώ, Ειρήνη, που μου δίνεις το λόγο. Λοιπόν, τα δεδομένα τα οποία συλλέγονται από όλο αυτό το σύνολο των συσκευών, αντιλαμβάνεστε ότι είναι διαφορετικού τύπου, έχουν διαφορετική μορφή μεταξύ τους και τα ίδια τα συστήματα που στέλνουν αυτά τα logs έχουν διαφορετική προσέγγιση και προοπτική μέσα στην υποδομή. Άρα, ουσιαστικά, στη φάση της κανονικοποίησης, ερχόμαστε να αναλύσουμε αυτά τα δεδομένα και να τα αποθηκεύσουμε με ένα μοναδικό τρόπο μέσα στη βάση, έτσι ώστε να μπορούμε να τα αναλύσουμε αμέσως μετά και να συσχετίσουμε τις πληροφορίες που φαίνονται μέσα σε αυτά. Η διαδικασία της κανονικοποίησης είναι εξειδικευμένη για κάθε σύστημα. Και έτσι ερχόμαστε στο στάδιο της ανάλυσης. Για να μπορέσουμε να αναλύσουμε όλο αυτό το τεράστιο όγκο των δεδομένων και να μπορέσουμε να αποφανθούμε για το πραγματικό επιχειρησιακό ρίσκο που διατρέχει ο οργανισμός, επιστρατεύουμε ουσιαστικά τη διαδικασία
του Threat Intelligence. Ας δούμε βασικά τι είναι το Threat Intelligence. Threat Intelligence, ETI, όπως θα το δείτε πολλές φορές, λέμε ουσιαστικά την εξασφάλιση επαρκούς γνώσης γύρω από μία απειλή και τους τρόπους αντιμετώπισης της, το οποίο πραγματοποιείται με τη συλλογή τεκμηρίων, την ανάλυση και το συσχετισμό αυτών. Άρα ουσιαστικά να πούμε ότι το Threat Intelligence δεν είναι ένα προϊόν. Είναι μία διαδικασία. Τα αποτελέσματα της διαδικασίας αυτής μας βοηθούν να αποφανθούμε για το ίδιο το συμβάν με τεκμήρια και να μπορέσουμε να βρούμε ποιο θα είναι το σωστό πλάνο αντιμετώπισης της. Τι μας βοηθάει το Threat Intelligence και γιατί εντάχθηκαν οι διαδικασίες Threat Intelligence μέσα στην πλατφόρμα Clear Skies CM. Ουσιαστικά βοηθάει τον οργανισμό να εστιαστεί στα πιο σημαντικά συμβάντα με βάση το πραγματικό τεχνικό και επιχειρησιακό τους ρίσκο. Βοηθάει τον οργανισμό να αξιολογήσει τα συμβάντα αυτά με πραγματικά τεκμήρια και να απομακρυνθεί ουσιαστικά από τυχόν παραδοχές που συνήθως λαμβάνονται υπόψη σε αυτή τη διαδικασία. Και φυσικά, στο τέλος, να δικαιολογήσει την επένδυση που έχει ήδη κάνει στην ασφάλεια των πληροφοριών, κάνοντας συνεχή αξιολόγηση των υφιστάμενων μηχανισμών ασφαλείας στην υποδομή του, πώς ανταποκρίνονται έναντι των ουσιαστικά μεταβλητών, μεταβαλλόμενων και συνεχώς εξελισσόμενων απειλών. Για τη μεθοδολογία, να πούμε κάποια πράγματα, ουσιαστικά εκτελούμε μία πρότυπη διαδικασία εξασφάλισης εκτεταμένων στοιχείων γύρω από το συμβάν, το οποίο γίνεται στα σημεία που φαίνεται στο διάγραμμα αυτό. Τόσο, λοιπόν, η διαδικασία, να πούμε ότι ξεκινάει από τα raw logs που συλλέγουμε από τις συσκευές, άρα το Threat Intelligence ενεργοποιείται για να διαβάσει αυτά τα logs και μέσα από αυτά τα logs να βρει στοιχεία για τον attacker, την πηγή της απειλής, όπου πραγματοποιεί ελέγχους για τη φήμη του σε παγκόσμια κλίμακα και επίσης ελέγχει αν έχει ύποπτα χαρακτηριστικά αυτός, για το destination ή το victim, το στόχο ουσιαστικά, όπου θα εξασφαλίσει για μας το επίπεδο τρωτότητας που υπάρχει σε αυτό το πληροφοριακό σύστημα, όπως επίσης και για το επιχειρησιακό, για την επιχειρησιακή αξία που έχει αυτό το πληροφοριακό σύστημα για την υποδομή. Αμέσως μετά θα εξασφαλίσει στοιχεία για το ίδιο το συμβάν, ελέγχοντας ποια είναι τα επηρεαζόμενα πληροφοριακά συστήματα, εάν υπάρχουν κάποιες αναφορές σε παγκόσμιους φορείς, όπως είναι η National Vulnerability Database. Θα ελέγξει να δει ποιο είναι το επίπεδο εκμεταλλευσιμότητας που υπάρχει για αυτό το event και ποια ήταν η διάρκεια του μέσα στην υποδομή. Τέλος, θα ρωτήσει και θα βρει στοιχεία όσον αφορά το μηχανισμό ο οποίος απέστειλε αυτό το συμβάν και κυρίως θα δει τι ενέργειες αυτοματοποιημένες πάρθηκαν από αυτόν ή από αυτούς τους μηχανισμούς προστασίας που έχουμε στην υποδομή τη στιγμή που έγινε, τη στιγμή που το είδανε, με βάση φυσικά τις ρυθμίσεις που είχαν αυτοί. Όλα αυτά τα στοιχεία τροφοδοτούν έναν εξελιγμένο αλγόριθμο που έχουμε αναπτύξει, ο οποίος θα τα προσμετρήσει και θα ουσιαστικά θα βγάλει το τελικό αποτέλεσμα, την τελική ετοιμιγορία για ποιο είναι το επίπεδο ρίσκου που διατρέχει η υποδομή. Και φυσικά, εφόσον έχουμε το ρίσκο και εφόσον γνωρίζουμε όλη αυτή τη συστοιχεία των δεδομένων και από πού προήρθανε, μπορούμε να καταλήξουμε και στο ποιο θα είναι το σενάριο αποτροπής του άμεσα. Τι κάνουμε ουσιαστικά στη φάση της ανάλυσης και κυρίως στη φάση του pre-correlation, δηλαδή την ανάλυση πριν το συσχετισμό ακόμα. Τα στοιχεία όλα αυτά λέμε ότι αποθηκεύονται λοιπόν σε μια βάση, έτσι ώστε να μπορούν να συσχετιστούν μεταξύ τους.
Αυτό μας δίνει ένα πλεονέκτημα σε σχέση με τα threat intelligence feeds, τα οποία αποθηκεύονται μεμονωμένα και έτσι δεν υπάρχει σύνδεση μεταξύ αυτών των στοιχείων. Επλουντίζονται, διότι κάνουμε σύνδεση και παίρνουμε στοιχεία όπως είναι η γεωγραφική τοποθεσία τους, τα WHOIS δεδομένα, δεδομένα που έρχονται από τους ISPs. Και έτσι αυτό μας βοηθάει να αναγνωρίσουμε τυχόν ασθενείς σήματα threat intelligence, όπως τα ονομάζουμε, δηλαδή σήματα τα οποία από μόνα τους δεν μας λένε κάτι, αλλά πρέπει να συσχετιστούν με άλλα. Αμέσως μετά γίνεται ο συσχετισμός, όπου συνδέουμε ουσιαστικά την IP με τα domains, με τα URLs, τις IPs, τα URL addresses, τα αρχεία τα οποία ήταν επισυνδεδομένα ενδεχομένως και γίνεται ο συσχετισμός. Θα πρέπει να ολοκληρώσετε λίγο. Βεβαίως. Αυτά τα στοιχεία γίνονται validated ουσιαστικά σε διεθνείς οργανισμούς, έτσι ώστε να αναδείξουμε τυχόν blacklist τα οποία υπήρχαν. Γίνονται συναφή με την επιχείρησή μας, διότι ουσιαστικά παίρνουμε πληροφορίες και από την ίδια την επιχείρηση, την ίδια την υποδομή και από τα ίδια τα πληροφοριακά συστήματά τους. Αυτά γίνονται αυτόματα tag και αυτά τα tags ουσιαστικά χρησιμοποιούνται για να υπολογίσουμε το ρίσκο. Έτσι, το στάδιο της συσχέτισης, του correlation, έχει τη λιγότερη δυνατή εργασία να κάνει. Διότι το μόνο που πρέπει να κάνει είναι να εφαρμόσει κανόνες για να αναδείξει απειλές οι οποίες προήλθαν από ασθενή σήματα, δηλαδή από ένα ή περισσότερα events, τα οποία είχαν χαμηλή επικινδυνότητα εξ αρχής. Όλα τα υπόλοιπα τα αναλαμβάνει το pre-correlation phase που είδαμε λίγο πριν. Η μεθοδολογία, για να την πούμε λίγο γρήγορα, του correlation, του συσχετισμού, είναι να προσμετρήσει τον αριθμό των events που συμβαίνουν σε μια χρονική περίοδο, να πάρει στοιχεία από το pre-correlation όσον αφορά την επικινδυνότητα αυτού του συμβάντος, να προσμετρήσει το επίπεδο τροτότητας που είχαν τα πληροφοριακά συστήματα, συνεχώς παρακολουθεί να δει για ύποπτα χαρακτηριστικά και χρησιμοποιεί τους υφιστάμενους κανόνες correlation ή αυτούς που ο οργανισμός μπορεί να φτιάξει και από μόνος του με βάση τις ιδιαιτερότητες που έχει η επιχείρηση, για να πραγματοποιήσει το incident. Και εφόσον δημιουργηθεί το incident, αυτό πρέπει να γίνει assign, πρέπει να δοθεί σε κάποια ομάδα χρηστών ή σε κάποιο χρήστη για επίλυση ή για διερεύνηση. Αν αυτοί οι χρήστες ή ομάδες χρηστών έχουν την εφαρμογή της Odyssey και έχουν ενεργοποιήσει την υπηρεσία Push Notification, παίρνουν αυτόματα τα στοιχεία αυτού του incident και το status που βρίσκεται την κατάστασή του κατευθείαν στις φορητές τους συσκευές. Μάλιστα, ένα τμήμα της εφαρμογής αυτής είναι διαθέσιμο, είναι προσπερλάσιμο για όλους, ανεξάρτητα από αυτήν την υπηρεσία, και διατίθεται δωρεάν, μπορείτε να την κατεβάσετε από την ιστοσελίδα μας. Άρα, Ειρήνη, θα μας κάνεις μια γρήγορη σύνοψη. Ναι, δεν έχουμε άλλο χρόνο. Όπως βλέπετε στο slide αυτό, βλέπουμε μια σύνοψη, δηλαδή τα logs, τα οποία γίνονται collected από τα διάφορα devices, γίνονται archived, γίνονται normalized, γίνονται ανάλυσης, χρησιμοποιώντας το threat intelligence και λαμβάνοντας υπόψη κάποιους παράγοντες, όπως είναι το IP reputation, αν είναι από anonymous proxies, αν είναι malware, αν είναι botnet, γίνεται ο συσχετισμός και κατ' επέκταση γίνονται τα incidents που αναθέτονται προς επίλυση. Κάποιους από τους κατασκευαστές που υποστηρίζουμε και επαναλαμβάνω ότι αν έχετε οποιαδήποτε in-house ή κάποιους κατασκευαστές τους οποίους δεν βλέπετε στη λίστα, μπορούμε να τους υποστηρίξουμε αφού έχουμε τους αναλυτές και τους προγραμματιστές που μπορούν να γράψουν τα ειδικά parsers. Αν έχετε κάποια απορία... Μπορείτε να μας βρείτε ουσιαστικά και στο workshop που διοργανώνουμε ακριβώς απέναντι στην αίθουσα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο σας. Και να σας καλέσουμε να κατεβάσετε στο κινητό σας το Odyssey Application και επίσης μπορείτε να επισκεφτείτε το website μας για demo στα γραφεία σας. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους εκπροσώπους της Odyssey.